Το όνομά σας? Νίκος. Ναι, και από ό,τι μου είπατε στο τηλέφωνο... Δεν μίλησα μαζί σου στο τηλέφωνο. Ναι, ξέρετε, τα τηλεφωνήματα θα αναλαμβάνει η γραμματέα. Είναι αγενής. Βρίσκεται. Νομίζω δεν είναι αυτός ο λόγος της συνάντησής μας. Ναι, μα εσείς σχολιάσετε. Συνεχίζεται να προβάλλει το κρύο. Ωραία. Ας περάσουμε στο θέμα λοιπόν. Θα ήταν μια θετική εξέλιξη της συζήτησης μας. Από όσα μου είπε ο γραμματέας μου, βρίσκεστε στην τελευταία τάξη του Λυκείου, ετοιμάζεστε να προχωρήσετε στην ανώτατη εκπαίδευση και προτιμάτε τα θετικά μαθήματα. Δεν έχω κάποια εκτίμηση συγκεκριμένη σε κανένα μάθημα. Μα επιτέλους, δεν μπορείτε να αρνηθείτε πως η γραμματέας μου σημείωσε ακριβώς τα λεγόμενά σας. Αυτή ήταν η απάντηση που μου δώσατε. Απάντησα με αυτόν τον τρόπο, γιατί το ερώτημά σας θέλει μια κάπως πρέπει απάντηση για να απαντηθεί. Έτσι. Πρέπει όλα να είναι καθώς πρέπει για να καταλήξουμε στα σωστά συμπεράσματα, τα οποία θα μπορούσαν να με βοηθήσουν. Πρέπει όλα να είναι καθώς πρέπει. Παραθέστε. Ελάτε τώρα. Σας παρακαλώ, πείτε μου τον λόγο για τον οποίο επισκεφτείτε για το γραφείο. Κανένας συγκεκριμένος λόγος. Απλή απορία για το τι θα μπορούσατε να μου προσφέρει. Απορία για τη χρησιμότητα των υπηρεσιών σας. Το θέμα είναι πως αντιπαθείτε το λεγόμενο στο σύστημα. Θα ήθελα λοιπόν να ακούσω μια αιτιολόγηση για αυτή σας την άποψη. Θα χρειαζόσασταν δεκάδες ειδικευόμενους ψυχολόγους για να εκμεύσετε την αρχική αιτία του εκνευρισμού μου, όντας μέλος αυτής της κοινωνίας. Ίσως όμως υπάρχουν και κάποια άλλα στοιχεία, τα οποία θα πρέπει να συνδεδαλέψω στην έρευνά μου. Βεβαίως, δέχομαι να συνεργαστώ. Που ξέρετε, μπορεί αυτό να ξεκαθαρίσει και το τοπίο των συλλογισμών σας. Το πήρατε μέσα από το στόμα. Παρατηρώ μια προσπάθεια να είστε αντισυμβατικός. Να μην προσκολάστε στα σύλλογα. Αυτό ξέρετε κάλλιστα θα μπορούσε να μεταφραστεί σε δυναμισμό και φιλοδοξία. Αυτά τα δύο χαρακτηριστικά λοιπόν, ο δυναμισμός και η φιλοδοξία, είναι δύο χαρακτηριστικά τα οποία είναι απαραίτητα σε πολλά επαγγέλματα, έτσι ώστε να πατήσεις τους γύρω σου και να ανέβεις ψηλά. Πώς μπορείτε με ένα τόσο μικροσκοπικό λογίδριο να μεταμορφώνετε την ανάγκη για κάτι νέο, την αναμονή για μια καινούργια αλήθεια, σε δυναμισμό και φιλοδοξία? Είναι γελίο. Γιατί είναι γελίο? Η κοινωνία απαιτεί τέτοιες αρετές από τα μέλη της. Πόσα ξέρετε. Τώρα σας τσάκωσα. Δεν χωρά αμφιβολία. Με ειρωνευτήκατε. Μα καλά τι νομίζετε? Πως ήρθαμε εδώ για να σκεφτούμε? Μήπως το μέλλον σας σε αυτή την κοινωνία το εκλαμβάνει το αστείο? Αν προτίθεστε να συνεργαστούμε, πρέπει να μου το δηλώσετε τώρα. Γιατί αλλιώς είναι εντελώς άσκοπη αυτή η συζήτηση. Αγανακτώ. Αγανακτώ μαζί σας, νεαρέ μου. Είστε ένας άνθρωπος με κουράγιο, με θάρρος, καθόλου σκεπτόμενος. Και αντί εγώ να περιμένω από εσάς απόψεις λογικές και απόψεις πραγματισμού, εσείς έρχεστε εδώ με μοναδικό στόχο να με γελιοποιήσετε. Ένας μπαξές γεμάτος αίμα είναι ο ουρανός. Και λίγο χιόνι. Έσφιξα τα σκοινιά μου. Πρέπει και πάλι να ελέγξω τα αστέρια. Εγώ. Κληρονόμος πουλιών. Πρέπει. Έστω και με σπασμένα φτερά να πετάω. Ο ελεγκτής. Κάποιος πρέπει να έχει βουλωμένα μάτια και νεύρα τεντωμένα από θυμό, αυτός είμαι μόνο εγώ εδώ μέσα. Όλη μου τη ζωή νιώθω πως με κρατάνε δέσμοι. Άραγε είναι κανείς δυνατόν να απελευθερωθεί? Άγνωστο. Το ζητούμενο είναι πως μέρα με τη μέρα εντοπίζετε νέα μέσα για να μας βάλετε σε μια τάξη, σε μια σειρά.
να μας αξιοποιήσετε προς όφελος του συστήματος. Όμως πείτε μου αυτό, κύριέ μου. Τι έκανε το σύνολο για μας? Σας ρωτώ. Το μόνο που μπορεί να μας δώσει καθαρά και εξάστερα να καταλάβουμε είναι πως τίποτα δεν πρόκειται να αλλάξει. Πως αυτοί που ποθούν να αλλάξουν τον κόσμο καταλήγουν στο τέλος να προασπίζονται τον συντηρητισμό. Για να κρατούν έτσι τα λουριά που περίτεχνα απέκτησαν με το όραμά τους. Και βέβαια είμαι αγανακτισμένος και πρέπει κάπου να ξεσπάσω. Στο σχολείο καθημερινώς μου υπογραμμίζουνε το χάος που θα με ακολουθεί στην ελληνική ζωή μου. Και δεν μου σπρώχνει ούτε ένα μικρό ονειράκι για να πιαστώ από εκεί. Πώς να μην πονώ? Πώς να μην είμαι οργισμένος όταν με προπονούν για να περάσω σε έναν κόσμο γεμάτο αβεβαιότητα, άσκοπους κόπους και ατελείωτους αγώνες? Θα έφευγα. Θα είχα ήδη φύγει αν δεν φοβόμουν τη μοναξιά. Τη μοναξιά του να είσαι περιθωριακός. Ζωή, έλα μέσα σε παρακαλώ. Πείτε μου. Το ραντεβού με τον νερό τελείωσε. Δώσ' του μερικά ενημερωτικά φυλάδια για τις ανώτατες σχολές και ξεπροβόδησέ το. Εντάξει. Α, ναι, μισό λεπτό. Φτιάξε μου για ένα εσπρέσο. Μάλιστα. Διπλό. Μα τι έχεις πάθει? Τι θα γίνει με αυτή την κατάσταση? Τι θες να γίνει δηλαδή? Γιατί είσαι τόσο επίμονος? Άνοιξε μου την πόρτα αμέσως. Δεν είναι καθόλου αστείο αυτό που κάνεις. Δεν είχα σκοπό να αστιευτώ. Η μητέρα σου ανησυχεί που κάθεσαι όλη μέρα στο δωμάτιό σου. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο χάρη όταν με είδε να μπαίνω στο σπίτι. Μάλλον θα πίστεψε πως θα με σώσεις από την περίεργη φάση που περνάω. Μα ναι! Αυτά ήταν τα ακριβή της λόγια. Και εσύ το πιστεύεις? Ποιο πράγμα? Πως χρειάζομαι κάποιον να με σώσει. Δεν ξέρω. Τότε πες μου, τι θες εδώ? Ήρθα για να σου πω πως η στάση σου με έχει εξοργήσει. Είναι σαν να θες όλοι να μιλούν για σένα. Σαν να τα κάνεις όλα για να έρθει κάποιος εδώ και να σου δείξει αγάπη και στοργή και εσύ να αποκτήσεις έτσι και πάλι ελπίδα. Μα αυτή τη φορά δεν θα σου περάσει. Μη με βασανίζεις. Ήρθα για να σου πω πως έτσι είναι τα πράγματα. Ποια είναι η γνώμη μου για το τι κάνεις? Τι κάνω δηλαδή? Δεν μιλάς σε κανένα στο σχολείο. Σημειώνεις ό,τι και αν πει ο καθηγητής την ώρα του μαθήματος και μετά βγάζεις την συμπεράσματά σου. Όλα αυτά ράφημα, σαν να μην σου κινεί το ενδιαφέρον πια. Όταν προσπαθούμε να σε προσεγγίσουμε, μας απορρίπτεις με τη σιωπή. Επειδή μιλάτε μόνο για βλακίες. Ναι, μα όταν μια κοπέλα κεντρίζεται από ενδιαφέρον και έρχεται κοντά σου να παρατηρήσει τι κάνεις, εσύ την γλυκοκοιτάς. Δεν κάνω τίποτα τέτοιο. Σε έχω δει. Όλο το σχολείο έχει βήξει με τις χαζομάρες σου. Γιατί δεν προσπαθείς να είσαι σαν τους άλλους, να μιλάς για τις ίδιες βλακίες, να κάνεις πλάκες, να μιλάς για κοπέλες και να χαμογελάς? Σου έχω πει. Μου το έχεις πει, βέβαια. Μου μιλάς. Μα εγώ κάθε φορά σου απαντώ πως έτσι είναι ο κόσμος και ότι εσύ πρέπει να προσαρμοστείς. Κι όμως εσύ κάθε φορά επιδεικνύεις όλο και πιο ακραίες συμπεριφορές. Είναι σαν να μην έχεις ακουστεί μια λέξη από όσο σου λέω. Σταμάτα σε παρακαλώ. Όχι, δεν σταματάω ρε Νίκο. Αντέλα να βγούμε. Η πόλη θα είναι γεμάτη σήμερα. Είναι Σάββατο. Ανοίξτε μου. Και άρχισε να ετοιμάζεσαι. Δεν μπορώ. Τι δεν μπορείς? Δεν θες επιτέλους να συμφιλιωθούμε? Το να συμφιλιωθώ μαζί σου μου φαίνεται πως είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα με το να συμφιλιωθώ με όλους τους άλλους. Μα τι είναι αυτά που λες? Εγώ σου προτείνω απλώς να βγούμε και να διασκεδάσουμε. Το φεγγάρι που ονειρεύεσαι είναι μια πληγή. Η εργασία εκβαθύνσεως. Η αλμύρα και η τριβή. Μου έχουν φάει τη σάρκα. Η βροχή από τους γαλαξίες μου καίει τα μάτια. Το καινούριο φεγγάρι μια νέα είναι μετάσταση αγωνίας. Και εσύ ακόμα ονειρεύεσαι. Κι εγώ ακόμη σκάβω. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ αν εγώ το βρίσκω ευχάριστο αυτό που εσείς λέτε διασκέδαση? Όχι. Και βέβαια όχι. Θεωρείτε δεδομένο ότι διασκεδάζω όπως εσείς. Ότι μου αρέσουν τα ίδια πράγματα με εσάς.
Θα ήθελα να με ακούσετε. Να κάτσετε για μια στιγμή και να προσέξετε αυτά που έχω να πω. Τι κι αν εγώ θέλω να αλλάξει τον κόσμο, να πραγματοποιήσω το όραμά μου. Σκέφτεσαι ίσως ότι όλα όσα εσύ θεωρείς διασκέδαση να είναι για μένα απλά ένας μεγάλος ύπνος, κάτι το μη πραγματικό. Θέλω τόσο πολύ να με ακούσεις. Να ακούσεις για όλα αυτά που σκέφτομαι. Ίσως σου φανούν τρελά. Ίσως να μην βγάλεις και νόημα από αυτά. Όμως, αν μπορούσες να καταλάβεις και αν έβλεπες την εικόνα που είναι για μένα ο κόσμος, ίσως, δεν ξέρω, ίσως άλλαζες γνώμη. Ή ίσως τουλάχιστον με αποδεχόσουν για αυτό που είμαι. Όλοι οι άνθρωποι κρύβουν λίγο όνειρο μέσα τους. Και όσο μεγαλώνουν χάνεται. Και το δικό μου θα χαθεί αργά ή γρήγορα, αν δεν βρω κι άλλους ανθρώπους με τις ίδιες απόψεις με τις δικές μου. Θα μου μείνει στο τέλος, στο βάθος, σε μια γωνιά στο μυαλό μου, η αθωότητα της ανάμνησης, της παιδικής αθωότητας. Τότε που ήμασταν όλοι οι ίδιοι και τρέχαμε κάτω από τον ίδιο ήλιο, στο ίδιο προαύλιο. Χωρίς διαχωρισμούς, χωρίς να κρατάμε κακίες. Γι' αυτό στενοχωριέμαι. Γι' αυτό μένω σιωπηλός. Σε παρακαλώ, κατάλαβε και συγχώρεσέ με. Θα σε περιμένω στις 12 έξω από το μαγαζί. Τα λέμε.